Giotto. Η ιστορική μπιζαρίνη επανέρχεται μετά από 50 χρόνια απουσίας. Μετά την εξαγορά της το 2020 λοιπόν, η Ιταλική κατασκευάστρια αυτοκινήτων Bizarini επανήλθε στην ζωή και σύντομα θα πραγματοποιήσει την επανείσοδό της στην αγορά αυτοκινήτων. Το αυτοκίνητο με το οποίο θα κάνει τον ντεμπούτο της θα είναι το Giotto, ένα όχημα που έλαβε το όνομά του από τον Giotto Bizarini, τον ιδρυτή της μάρκας. Η εταιρεία δεν διαθέτει ένα πραγματικό όχημα παραγωγής για πάνω από 50 χρόνια τώρα. Μετά την ίδρυσή της το 1964, ο Bizarini έκτισε περιορισμένες μονάδες εκπληκτικών σπορ αυτοκινήτων, κάποια από τα οποία έχουν νικήσει και τον περίφημο αγώνα 24 ώρες του Le Mans. Βέβαια, η εταιρεία δεν κατάφερε να διατηρήσει την επιτυχία της και έκλεισε το 1969. Μετά την αλλαγή διάφορων ιδιοκτητών τις τελευταίες δεκαετίες, πλέον βρίσκεται σε ένα σταθερό σημείο από όπου θα κυκλοφορήσει ένα σύγχρονο αριστούργημα. Για να δούμε τι μας κάνει τόσο ενθουσιασμένους για το Bizarini Giotto. Το Giotto είναι αδιαμφισβήτητα ένα εντυπωσιακό όχημα. Ο σκοπός του σχεδιασμού είναι να δημιουργηθεί ένα αυτοκίνητο ίδιου ύφους με το αρχικό Bizarini 5300 GT. Για να το καταφέρει αυτό, η ανανεωμένη εταιρεία προσέλαβε τον Giorgetto Giugiaro, ο οποίος πριν από 60 χρόνια συνέδραμε στον σχεδιασμό του εμβληματικού 5300. Στα μάτια μας βλέπουμε ένα σχέδιο που συνδυάζει στοιχεία από διάφορες εταιρείες όπως την Corvette, την Ferrari, ακόμα και την σουηδική κατασκευάστρια Hypercar Koenigsegg. Και ένα αυτοκίνητο τόσο ιδιαίτερο όσο το Giotto δεν θα μπορούσε να επιλεχθεί ένας συνηθισμένος κινητήρας. Γι' αυτό και το αυτοκίνητο θα κυκλοφορήσει με έναν V12 κάτω από το καπό του. Να τονίσουμε πως η Bizarini αποτέλεσε κρίσιμο στοιχείο στην δημιουργία του πρώτου V12 κινητήρα της Ιταλικής Lamborghini, με αποτέλεσμα τώρα να σκοπεύουν να αναπτύξουν έναν παρόμοιο σχεδιασμό. Ο κινητήρας που είχαν σχεδιάσει για τη Lamborghini ήταν τόσο καλός που χρησιμοποιούνταν σε διάφορες μορφές μέχρι πολύ πρόσφατα. Η εταιρεία είναι ξεκάθαρη. Το Giotto θέλει να αποτελέσει ένα πρακτικό και υπερπολιτελές όχημα που θα αντιπροσωπεύει τον χαρακτήρα μιας τόσο ιστορικής ιταλικής μάρκας. Παράλληλα, το αμάξι θα προσπαθήσει να φτάσει τα όρια της σύγχρονης μηχανικής, όπως έκαναν και τα προηγούμενα μοντέλα της Bizarini. Το πολυαναμενόμενο υπεραυτοκίνητο θα χρησιμοποιεί τα πιο ελαφριά, στιβαρά και προηγμένα υλικά που υπάρχουν. Το σώμα θα είναι κατασκευασμένο εξ ολοκλήρου από ειδικό ανθρακόνημα, το οποίο θα καλύψει τις απαιτήσεις των σχεδιαστών, των μηχανικών και του οδηγού. Αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε, μπορείτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι για να λαμβάνετε ειδοποίηση για κάθε νέο. Μην ξεχνάτε να μας κάνετε σχόλια με την άποψή σας.